Φίλοι μου, γεια σας. Ας αρχίσουμε και σήμερα την πρακτική μας με την προσευχή που επιλέγετε. Αν όχι, συγκεντρωθείτε, μαζέψτε το νου, βρείτε την αναπνοή σας και καθίστε σε αυτήν εδώ τη στάση, την εύκολη στάση του διαλογισμού. Βάλτε τα πόδια έτσι το ένα πάνω στο άλλο, αν μπορείτε, αν όχι, απλώς αφήστε τα χαλαρά να πέσουν στο πάτωμα. Καθίστε πάνω σε ένα χαμηλό μαξιλάρι, να είστε άνετα, να είναι ίσια η σπονδυλική στήλη. Βεβαιωθείτε ότι δεν υπάρχει σφίξιμο και πόνος και ένταση πουθενά, ειδικά στους γοφούς, στα γόνατα. Και μείνετε ακόμα λίγο τελείως ακίνητοι, μαζέψτε το νου, βρείτε την αναπνοή σας. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη συνδρομή και τα likes στο κανάλι μας. Να είστε καλά. Ελπίζουμε να σας είναι όμορφο και χρήσιμο. Ευχαριστούμε πολύ. Φέρτε τα χέρια πάνω από το κεφάλι, έτσι ενώστε τις παλάμες και τεντώστε προς τα πάνω. Και βρείτε πάλι την αναπνοή σας εκεί, έχοντας τα μάτια κλειστά. Ελάτε τώρα μπροστά, παίρνοντας μια βαθιά εισπνοή, κρατήστε την για λίγο και αφήστε το σώμα να πέσει μπροστά, τα χέρια κουμπάνε στο πάτωμα, τεντώνουν μπροστά και ελευθερώστε την αναπνοή σας, εκπνεύστε αργά από τη μύτη, έτσι μην το παρακάνετε, να αισθανθούμε μια μικρή συμφόρηση εκεί στο κεφάλι με τον λαιμό χαλαρό. Και τώρα πιάστε τον έναν καρπό, κάντε ένα δακτυλίδι με τον αντίχειρα και τον δείκτη του άλλου χεριού και αφήστε το σώμα απλώς να γύρει, να πέσει μπροστά, χαλαρά ο αυχένας, το κεφάλι, τα χέρια αναπαύονται χαμηλά στη μέση. Αναπνέουμε πάντα φυσιολογικά από τη μύτη, με τα μάτια κλειστά. Αφού δείτε το βίντεο, θα πρέπει να έχετε τα μάτια σας κλειστά, αφού μάθετε την σειρά των ασκήσεων. Πάμε να φέρουμε το δεξί αυτή πάνω από το δεξί γόνατο, στρέφουμε τον κορμό προς τα δεξιά, ώστε το αριστερό ημιμόριο του εγκεφάλου να είναι πάνω και οραματιστείτε αυτό να γεμίζει με φως για 2-3 πλήρεις αναπνοές. Μετά πάλι στη μέση μπορείτε να έχετε την γλώσσα σας γυρισμένη προς τα πίσω και ακουμπισμένη στον ουρανίσκο. Αυτό βοηθάει να οξυγονωθεί ο εγκέφαλος ακόμα καλύτερα. Χαλαρώστε και λίγο μπροστά και τώρα στην άλλη πλευρά, το αριστερό αυτή πάνω από το αριστερό γόνατο, το δεξί ημιμόριο του εγκεφάλου πάνω, το οραματιζόμαστε να γεμίζει με φως και ενέργεια. Ανοίγουμε έτσι το στήθος και γέρνουμε λίγο, να ευθυγραμμίσουμε κάπου στους ώμους. Πολύ ωραία. Και ξανά ερχόμαστε στη μέση, αφού πάρουμε 2 με 3 πλήρεις αναπνοές εκεί και χαλαρώνουμε έτσι μπροστά. Και τώρα διαγράφουμε το ημικύκλιο αυτό σε πλήρη ροή με την αναπνοή μας. Εισπνέουμε, γεμίζουμε τους πνεύμονες, ερχόμαστε πάνω από τη μια πλευρά και εκπνέουμε αργά το ίδιο πράγμα από την άλλη, σε πλήρη χαλάρωση και παράδοση. Δεν σπρώχνουμε, δεν σφίγγουμε τίποτα. Ρέουμε με την αναπνοή μας, απόλυτα χαλαρή, δίχως βία,
ο καθένας στο δικό του ρυθμό, με το δικό του τρόπο. Διαγράφουμε αυτό το ημικύκλιο, εισπνέουμε πάνω, εκπνέουμε κάτω και μαγνητίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο τη σπονδυλική μας στήλη. Υπεροξυγονώνουμε τον εγκέφαλο, τον γεμίζουμε με οξυγόνο, φως, ενέργεια. Μαζί πάνε αυτά, είναι αδιαχώριστα και μη σας τρομάζουν οι όροι. Το φως και η ενέργεια, όσο δεν θα πρέπει να σας τρομάζει ο ηλεκτρισμός. Είμαστε ηλεκτρομαγνητικά όντα και μαγνητίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο τη σπονδυλική μας στήλη σε προετοιμασία για την άσκηση που θα ακολουθήσει, για να ανεβάσουμε την δόνησή μας. Η σημερινή πρακτική είναι τέτοια. Αύξηση της δόνησης. Πολύ ωραία. Φέρτε τα χέρια πάλι μπροστά, με τις παλάμες ενωμένες, τεντώστε μπροστά, ακουμπήστε τα στο πάτωμα και αφήστε το μέτωπο να έρθει προς το πάτωμα και να κουμπίσεις αυτό αν μπορείτε, αρκεί να είναι ο αυχένας χαλαρός και να τεντώνετε μπροστά, να αισθάνεστε έτσι τράβηγμα στα πλευρά. Ανοίγουμε τους πνεύμονες και συμπιέζουμε καλά όλα μας τα εσωτερικά όργανα και με μια βαθιά εισπνοή κρατήστε την αναπνοή και όσο κρατάτε την αναπνοή ελάτε πάνω, τεντώστε ξανά προς τα πάνω και στο δικό σας χρόνο απελευθερώστε την αναπνοή σας, εκπνεύστε κατεβάζοντας τα χέρια αργά έτσι με αυτοέλεγχο, δίχως βία και ένταση, και ακουμπήστε τα χέρια σας πάνω στα γόνατα με τις παλάμες στραμμένες προς τα πάνω, χαλαρή και δεκτική και ανοιχτή. Γλύψτε έτσι λίγο τα χείλη, κουνήστε το σαγόνι να βεβαιωθείτε ότι δεν υπάρχει ένταση πουθενά εκεί. Χαλαρά ο αυχένας, το πηγούνι λίγο στραμμένο προς τα κάτω. Και τώρα ας εκτελέσουμε την κεφαλική άσκηση σε αυτή την πρακτική, την τεχνική της κυψέλης. Εισπνέουμε από τη μύτη χαλαρά, γεμίζουμε τους πνεύμονες και με την εκπνοή κάνουμε ένα ενώνοντας τα χείλη και αφήνοντας ένα μικρό κενό για να βγαίνει ο αέρας, σαν να παίζουμε το φλάουτο ή κάτι αναπνευστό όργανο. Κάνουμε αυτό τον ήχο της μέλισσας, είναι η τεχνική της κυψέλης αυτή, ασκληπιακή τεχνική, με την οποία αυξάνουμε τη δόνησή μας, προκαλούμε ταλάντωση της επίφυσης, κρέμεται, σας υπενθυμίζω, σε έναν θάλαμο στον εγκέφαλό μας, το κονάριον όπως λεγόταν στην αρχαιότητα, η επίφυση, ένας πολύ σημαντικός αδένας για την εύρυθμη λειτουργία όλου μας του οργανισμού, από την ενεργοποίηση και διάρρηξη του οποίου εξαρτώνται σε μεγάλο βαθμό διάφορες ικανότητες ψυχοπνευματικές, θα έλεγα. Πολύ ωραία. Συνεχίζουμε στο δικό μας ρυθμό. Τώρα αργά στεκόμαστε στην όρθια στάση και συνεχίζουμε. Εισπνέουμε από τη μύτη, ο καθένας με το δικό του τρόπο, επαναλαμβάνω, δίχως βία, δεν είναι αγώνας δρόμου, χαλαρώνουμε στην πρακτική και εκπνέουμε κάνοντας τον ήχο της μέλισσας, τον ήχο της κυψέλης, και αισθανόμαστε το μυρμήγκιασμα μέχρι κάτω τα ακροδάκτυλα
και την δόνησή μας να αυξάνεται με κάθε εκπνοή. Είναι καταπληκτική η αίσθηση αυτή. Μόλις 10 λεπτά έχουν περάσει από την αρχή της πρακτικής μας και συνεχίζουμε με μια κίνηση των χεριών. Σπρώχνουμε μπροστά, πάλι εκπνέοντας κατά αυτόν τον τρόπο. Ξανά εισπνέουμε, ο καθένας στο δικό του χρόνο και ρυθμό, σε απόλυτη ροή με την αναπνοή μας. Γεμίζουμε τους πνεύμονες, από τη μύτη εισπνέουμε, εκπνέουμε από το στόμα. Τώρα στρέφουμε τον κορμό στα αριστερά και σπρώχνουμε ένα σιρτάρι ή κάτι αν μας βολεύει, να είμαστε απόλυτα συγκεντρωμένοι και παρόντες σε αυτό που κάνουμε. Οραματιζόμαστε κάτι, να μην περισπάται ο νους. Τώρα δεξιά πάντα εκπνέουμε με το έτσι. Πολύ ωραία. Τώρα προς τα πάνω εκπνέουμε και σπρώχνουμε τον ουρανό, κοιτάμε ψηλά. Και προς τα κάτω, προς όλες τις κατευθύνσεις. Μετακινούμε απαλά την ενέργειά μας. Και κάνουμε ένα ωραίο δονητικό ενεργειακό ντους, σε όλο μας το είναι. Και λίγο ξεκουραστείτε, αναπαυθείτε στην όρθια θέση. Επιτρέψτε στον εαυτό σας να αισθανθεί τόσο υπέροχα, απελευθερωμένος. Και συνεχίστε με την πρακτική αυτή, κάνοντας αυτό τον ήχο στην εκπνοή. Τώρα παίρνουμε μια βαθιά εισπνοή, σηκώνουμε τα χέρια ψηλά, αγκαλιάζουμε τον ουρανό και στην εκπνοή επαναφέρουμε. Μπορείτε να συνεχίσετε με την τεχνική της κυψέλης, να κάνετε το έτσι στην εκπνοή ή όχι. Αν κουραστήκατε ή ζαλιστήκατε, πράγμα πολύ σύνηθες και φυσιολογικό, απλώς χαλαρώστε. Με την εισπνοή αγκαλιάζουμε τον ουρανό, επεκτείνουμε την αναπνοή, τους πνεύμονες, το πνεύμα μας. Συνδέονται αυτά τα δύο άρρηκτα και με την εκπνοή χαμηλώνουμε, επαναφέρουμε και γιορτάζουμε την μοναδικότητά μας, όπως λένε οι Κινέζοι. Ακριβώς το ίδιο πράγμα λένε, ότι στεκόμαστε ανάμεσα στον ουρανό και στη γη, που έλεγε και ο Ορφέας, η Ορφική, είμαστε παιδιά της γης και του έναστρου ουρανού, έτσι. Ακριβώς το ίδιο πράγμα είναι η σύγκληση και ταύτιση των διδασκαλιών, εξωφρενική πολλές φορές, στους αρχαίους πολιτισμούς και πνευματικές θεραπευτικές παραδόσεις. Μη σας τρομάζουν όλα αυτά. Είναι μια πολύ απλή δήλωση. Πατάμε γερά στη γη και έχουμε το πνεύμα στραμμένο στους ουρανούς. Πολύ ωραία. Και ας ολοκληρώσουμε την πρακτική μας
Πάλι με μία προσευχή, αν θέλετε, αν όχι μία δήλωση ευγνωμοσύνης. Εγώ προσωπικά έχω την τύχη και την ευλογία να είμαι απέναντι από τη Δήλο. Είναι αυτή που βλέπετε στον ορίζοντα που αχνοφαίνεται. Και απλώς γίνομαι δεκτικός στο Απολλώνιο φως ίασης, θεραπείας έτσι και αρμονίας, καθαρότητας. Αισθάνομαι πραγματικά ευγνώμων γι' αυτό και το μοιράζομαι μαζί σας. Σας ευχαριστούμε και πάλι για την αγάπη σας, το χρόνο, την προσοχή σας. Γρηγόρης και Χρήστος Γρηγορόπουλος. Να είστε καλά, φίλοι μας. Ο Θεός μαζί σας.